ευχαριστήσω τη ζωή του λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο για να τη ζωή τη γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Με έχει βοηθήσει. Ελπίζω να συνεχίσει να με βοηθάει. Η μητέρα ίδια έχει γεννήσει, άρα ξέρει τι εταιρείε. Και φυσικά τώρα ξεκινήσαμε να σκεφτόμουν ότι να μην θέλουν μόνο οι γενικές βοήθεια, πρέπει να θέλουν και ευθύνες γυναικολόγοι. Χρειαζόμαστε πολλές φορές την ευεξία και να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Μου ζήτησε να σταθώ λιγάκι στην προετοιμασία πρέπει να έχει το γυναικείο σώμα πολύ πριν την εγκυμοσύνη. Η εγκυμοσύνη θα κρατήσει 9 μήνες, θα είναι 2-3 φορές πολύ. Η γυναίκα όμως πρέπει να είναι το σώμα της έτοιμο μέχρι τη χρονική στιγμή που θα θελήσει να γίνει έγκυμος. Γιατί καλώς κακώς η φυσική ηλικία που πρέπει η γυναίκα να έχει την εγκυμοσύνη έχει παραταθεί πάρα πολύ και οδηγείται στα άκρα. Μένω στο μεσοδιάστημα που χάνεται και το σώμα να είναι εντάξει. Το σχολείο που τελειώνει η γυναίκα, που κάνει την της χάνεται μετά στη δουλειά της, στην ταλαιπωρία, στις βούλες, στις μετακινήσεις. Θα πρέπει το γυναικείο σώμα να είναι εντάξει, έτοιμο, σε όλη τη διάρκεια, μέχρι την ηλικία κατά μέσο όρο 35 έχει φτάσει τώρα, πάει και παραπάνω η εκκίνηση. Κατά τη διάρκεια της εκκίνησης επίσης, η χαλάρωση, η ψυχική ευεξία που υπάρχει. Θέλω να πω ότι τα τελευταία χρόνια λίγο η κοινωνία έχει αλλάξει προς το κακό. Δηλαδή, όταν ήμουν εγώ μικρός άνθρωπο, πάντα, όταν ήταν μια έγκυρος, πάντα της δίνουν μια ευχή. Με το καλό, με πόνο, πάντα οι συγγενείς του περιβάλλον είναι θάρρος. Τα τελευταία χρόνια από το τελειώνεις εξής, μάλλον την αγχώνει. Πρόσεξε να κάνεις εκείνο, μην κάνεις αυτό, θα πάρεις εκείνο, κάνει την εξέταση, κάνει το άλλο. Όλα αυτά πρέπει να σταματήσουν. Εδώ είναι η ενέργεια των συνεργατών μας να μπορούν με την ψυχική στήριξη να ξαναφέρουν πάλι την ελπίδα, πάλι την ευχή, τη σωματική άσκηση, το μασάζ, τη χαλάρωση, τις αναπνοές που πρέπει να παίρνουμε. Να τους εξηγήσουμε κανονικά ότι αυτό δεν είναι κάτι δύσκολο. Είναι μια διάρκεια περίπου 4, 5, 6, 10 ώρων το πρωί. Δεν είναι τίποτα αυτό θέλω. Οι γυναίκες έχουν ένα φοβερό άγχος. Το χειρότερο που θα αντιμετωπίσουν είναι αυτό. Όσο θα καταφέρουν η γυναίκα να συνδεστεί μαζί μας. Άρα, η άσκηση πρέπει να υπάρχει, η ενημέρωση πρέπει να υπάρχει, η καλή φυσική κατάσταση πρέπει να είναι σε όλο το πολιτικό διάστημα μέχρι η γυναίκα να κάνει παιδιά. Και φυσικά και μετά να επανέλθει το σώμα σε κανονική κατάσταση. Να μην έχει διάφορα θέματα που μπορεί να είναι. Η γυναίκα γεννήσει φυσιολογικά και τυχόν και στην οικογένεια. Σε όλο αυτό. Θέλω να ευχαριστήσω πάλι το βιβλίο, το κοιτάξτε. Αν υπάρχει ερώτηση, συμπληρώσουμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε.